ξεκινήσαμε εμείς από εδώ, θυμάσαι ποιος είχε κάνει την πρώτη πρόταση? Εσύ είχες φαγωθεί για ταξίδι. Ναι, μπράβο. Και λέγαμε και ποιους άλλους μπορεί. Και είχε πει ο Μάνος, εγώ θα πάω το καλοκαίρι, άμα θέλετε. Να μπω και εγώ μέσα να το σχεδιάσουμε. Είχατε έρθει στο μαγαζί τότε, στο Μελία. Ναι. Και είχαμε κάτι στον πρώτο όροφο που σχεδιάζαμε. Και βγήκαμε και στο Ήλιον που είχες φτιάξει εσύ τη διαδρομή και μας την έδειχνες. Να σου πω κάτι. Ωραία ήταν, πάντως ωραία βγήκε. Ξεκινήσαμε, πήγαμε Γουμενίτσα, έπιαμε καφέ εκεί σε κάτι γνωστού σου. Πήγαμε απέναντι, καθυστέρησε το πλοίο. Την επόμενη πάμε Βενετία. Λοιπόν, είμαστε Ιταλία. Έχει γίνει ατύχημα, έχει 7 χιλιόμετρα ουρά. Και εννοείται μόνο τρόπο και κάνεις την πάντα. Βέβαια δεν πιάνει αυτό με όλους τους Ιταλούς όπως βλέπετε. Ωραία, είδαμε και τη Βενετία. Εντάξει, είναι το μπράβο της Βενετίας, αλλά εμείς είχαμε σημαντικότερα σημεία. Ωραία ήταν και η Βενετία. Ναι. Ωραίο το ξενοδοχείο, ωραία η βόλτα, μέσα κάνει ωραίο καιρό. Απλά που όταν περάσαμε απέναντι είχε αυτά τα σαραντάρια. Μας πέσαμε στις μέρες του καύσωνα. Έχουμε πεθάνει, πάμε να φάμε. 3 κοκακόλες πριν Βαγγέλη οτιδήποτε. Και μετά θα σου πω εγώ τι βίντεο θα γυρίσεις. 3 κοκακόλες ο καθένας, έτσι, όχι, εγώ θέλω 3 μόνος μου. Πρώτη ήταν να πάμε προς το Μεράνο για να κοιτούμε εκεί και να βγούμε την επόμενη μέρα να ανεβούμε να κάνουμε την ανάβαση Cross Globe. Γιατί να πάμε στο Μεράνο, αυτό που θέλαμε εμείς, πήγαμε στο ξενοδοχείο Κορώνα. Μπράβο. Και βάλαμε στο GPS. Αν θυμάσαι, στο GPS, όπως ανεβαίναμε προς τα πάνω, εμείς γυρίσαμε διαγώνια προς τα κάτω και ξανανεβήκαμε διαγώνια προς τα αριστερά και πήγαμε σε αυτό το δεύτερο ξενοδοχείο. Προς τα πάνω, προς τα αριστερά και κάναμε 2,5 ώρες διαδρομή εκτός πορείας. Δεν ξέρω, έχω πάλι άλλο ξενοδοχείο εγώ. Μηχανή. Πρέπει. Αλφάδια τα έχουν φτιάξει όλα, κοίτα. Και τότε μάλιστα επειδή λέγαμε να βάλεις μόνο σε το GPS. Και ήμουν απλά ήθελα να κάνω live stream και τέτοια. Τέλος πάντων, αυτή είναι η δικαιολογία, αλλά επειδή είχες παγωθεί τότε, είχαμε βάλει μόνο το δικό σου και κοιτάζαμε. Δεν είχε βάλει και ο. Γιατί δεν είχες αγοράσει εσύ το. Πώς το λένε, τη βάση. βάση. Δεν είχα πάρει τη βάση. Και έτσι ξεκίνησε το πρώτο λάθος. Το οποίο όμως ήταν μια ωραία βολτίτσα.
Και κάνουμε, ναι, περάσαμε τώρα από το Πάσο Πελεγκρίνο 2 φορές. Είμαστε διαδρομή. Ναι, μπράβο. Και πήγαμε στο ξενοδοχείο, είχαμε βγει λίγο εκτός από τις ώρες, αλλά ήταν όταν φτάσαμε, αν θυμάσαι, μας έπιασε μια βροχή απίστευτη. Ναι, δεν το θυμάμαι. Μόλις πήγαμε, παρκάραμε, ανεβήκαμε και φύγαμε να πάμε να φάμε. Έχουμε το βίντεο με τις ομπρέλες. Ναι. Το γλιτώσαμε στο τσάκ, δεν μας έπιασε με τις τηγάνες, αλλά εκεί πέρα ήταν μαγικό. Μετά ξαναπεράσαμε Πελεγκρίνο. Πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή αυτή η φωτογραφία που έχουμε εκεί με το ποταμάκι δίπλα είναι νομίζω από τις πιο ωραίες. Μπράβο, άμα μου αναφέρεις φωτογραφίες και τις θυμάσαι, γιατί θα τις δείξω στο βίντεο. Αν θυμάσαι λοιπόν, μετά ξαναπερνάμε Πελεγκρίνο και ανεβαίνουμε και φτάνουμε όντως πια στην Κορτίνα. Ναι. Γιατί αυτό να αυτό το μου το θα πει το Πελεγκρίνο. Είμαστε στα 2.105 μέτρα. Αφού βρήκαμε επιτέλους τη σωστή διαδρομή, ήρθαμε εδώ, βγάλαμε 2 ωραίες φωτογραφίες σε αυτό το τοπίο. Είμαστε εδώ στο Πάσο Φαλζαρέγκ. Πάμε αυτοκόλλητο 2. Μελίαρτος. Μελίαρτος παντού. 2.105. Και θα φύγουμε τώρα να πάμε για το ξενοδοχείο μας. Εκεί πίσω φαίνονται οι Δολομίτες, εκείνες οι μύτες πάνω στο βουνό. Ο ουρανός έχει αρχίσει κοντινιάζει, πέφτουν και κάτι σταγονίτσες και ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε. Πόσα χιλιόμετρα έχουμε ακόμα, περίπου, Γιάννη? Εντάξει, φτάνουμε. Πέφτουν κάτι σταγονίτσες. Τι λέτε, ξεκινάμε? Την επόμενη μέρα ξεκινάμε και βάζουμε Grossglockner να πάμε, και όπως πηγαίνουμε προς Grossglockner, Αντί να πάμε δεξιά και να κάνουμε το θυμάσαι. το πέρασμα, πάμε αριστερά. Και πάμε, φίλε, με βροχή, κατακλυσμό βροχή. Μπράβο, και πήγαμε στο λάθος Grossglockner που ήταν Εκεί το νομίζω ορειβατικό. έκανε λάθος ο Μάνος, γιατί θυμόταν αυτή τη διαδρομή και μας πήγε στο ορειβατικό άκρη. Κοίτα εδώ καταράκτη. Ωρε φίλε! Έλα, στο κατέβα. Από εδώ θα περάσουμε πάλι. Άκρος. Από εδώ θα περάσουμε. Άρτα, εσωτερική, έτσι θα τρελαθείτε όλοι. Να λέτε τι κάνουν αυτοί οι Έλληνες. Για να μην λέει γλυκούλης μόνο για το γαμπτήλ, ορίστε, το φυσικό και πολύ. Τι μότορ φορά να αυτά, ρε μάνα? Δεν βλέπω να γράφει. Ω, μας φέρουν δικαίες μόνοι. Άμα κάνουν και 2 δικαίες λάθη και μας γαμίσουν, εντάξει, τι να πω. Όχι. Μπορεί να έχουμε μέσα από τα φοριά να φτιάχνουμε. Όντως δεν ζητάει τώρα με τίποτα να ανάψει GPS και αστείο. Θα το πω.
Πήγαμε. Να σας πω ένα μικρό προβληματισμό. Δεν βλέπω μηχανές άλλες. Δεν βλέπω κίνηση. Δεν ανεβαίνουν από εδώ. Από πού πάνε? Έχει κι άλλο δρόμο. Τώρα εμάς μπορεί λόγω εκεί που ήμασταν να μας έχει φέρει ανάποδα. Κατέβαμε την άλλη. Ναι. Εμείς δεν είχαμε έρθει από εδώ. Όχι ρε, μην αγχώνεσαι. Εντάξει, τη βλέπω την κορυφή, βλέπω ότι που πάμε, αλλά Είναι η κορυφή. Γιατί για 3 χιλιόμετρα που μείνανε, 3. έτσι λέει. Στο μεταξύ, είδε κανένας πότε μπήκαμε Αυστρία? όχι. Γιατί, Είδε, τίποτα. όχι. Να κοιτάξεις. Παιδιά, Τι, μας έφερε. αριστερά. Βασικά το λέει ευθεία, αλλά ευθεία είναι χώμα. Εκεί πάνω θέλει να μας βγάλει. Τώρα Κώστα σίγουρα θα περάσουμε από το τέτοιο. Αφού. Σβήστε. Αλλά αγαπάς όπως κλόβνε ρε παλάτι, δηλαδή τι στο μπούτσο βλέπει. Σοβαρά τώρα. 92 χιλιόμετρα. Ξέρω το βουναλάκι που ανεβήκαμε. Έλα, προχωρά. Μάνα απλά τα αισθήσανε να αποσβήνει κόκκινο. Εδώ που πάω, Δεξιά, δεξιά, δεξιά. Πάνω. Δεξιά, ναι. εκεί λέει πρέπει να είναι από εκεί. Αυτό μου λέει από εδώ. Όποια έκανε δεξιά. Έχει από εδώ, θα πάμε και από τις δυο μεριές. Ωραία, συνεχίζω αυτό από εδώ. Ποιο είναι το καλό, Το ίδιο είναι. Δεν πρέπει να λέει πάμε από εδώ. Από εκεί πηγαίνουμε στον Παγετώνα, από εδώ πάμε στο ανέβασμα. Πάμε και τα δύο θα τα κάνουμε. Πάμε και να κατέβουμε από το άλλο. Ναι. Ναι. Μ' αρέσει που να βγάλουμε τα διάβρο. Κι όλο, ρε, να λύνει τώρα. Τέρμα, θερμοκρασία ρε. 1,5 χιλιόμετρο μένει. Όταν περάσαμε το τούνελ, Ναι. που από τη μία είχε ήλιο και χιόνια αριστερά-δεξιά και μπαίνουμε στο τούνελ και βγήκαμε από την άλλη πλευρά και ήταν όλο μίχνη, δεν έβλεπες τίποτα. Θυμάσαι που λέμε τι κάνουμε τώρα που πάμε. Ναι, τι γάμα το αίσθημα αυτό το πραγματάκι. Και τα ανεβήκαμε ρε φίλε, ανεβήκαμε μέχρι την κορυφή. Και Βέβαια θέλουμε. δεν είχε ωραία θέα πάνω, όταν πήγαμε μας έκοβε λίγο όλο αυτό το τοπίο το Μικλώδες, αλλά Και πάλι για μένα ήταν ξεχωριστό. Το έχω δει και χωρίς την ομίχλη. Για μένα μου άρεσε που είδα κάτι τόσο διαφορετικό, ας πούμε. Το γούσταρα. Ωραία φίλε.
κάτσε να στείλουμε φώτο, περίμενε. Και θυμάμαι όπως ήταν το βουνό έτσι που έκανε διαγώνια πέπλο από πάνω μας πώς το λένε, η ομίχλη. Ναι, εντάξει, ωραίο, ήταν πολύ ωραίο. Εδώ κοιτάει εδώ, πώς κάνει ο Μίχλη, πώς έρχεται. Να το. Τσάκι άλλη, το σοτσάκι, κυρία. Κοίτα τι έχουν φέρει για να τραβήξουν φωτογραφίες με μάλακα. Ω, φίλε, να σου γαμίσω. Θα λέγα δουλείς τώρα. Μπες να τις βάλουμε με κόλλο, τέλος πάντων. Φεύγουμε από εκεί τρώγαμε βροχή φεύγοντας και πηγαίνουμε πια προς Μεράνο, προς μια περιοχή κάπου. Όχι προς Μεράνο. Πού? Κατεβήκαμε από Αυστρία και κατεβαίνουμε τώρα πάλι να περάσουμε Ιταλία και ανεβαίνουμε προς Ελβετία. Μείναμε σε ένα χωριό κάπου ενδιάμεσα για να ξεκουραστούμε το βράδυ, Μεράνο, κάτι τέτοιο νομίζω λεγόταν. Εκεί με την πισίνα δεν μείναμε. Ναι. Ήταν Ιταλικές Άλπεις, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λέγανε. Πήγαμε το βράδυ εκεί, βόλτα και καλά, μαλακές, δεν είχε τίποτα. Εμείς κάναμε βουτιά στην πισίνα. Πόσο κρύο είχε. Ναι. Οι δυο μας μόνο. Πήγαμε κι εμείς μέσα στο κρύο, αριστερά-δεξιά ήταν χιονισμένα όλα και εμείς βουτήξαμε στην πισίνα. Τέλος πάντων. Παρακαλώ, αρκεί να κάνεις στην άκρη λίγο. Μου μαρσάρετε εμένα τα άγκουρες με τις εξατμίσεις. Τη βγάζω σε 2 λεπτά. Κώστα, κουμπλέ. Έλα Μάνο. Άτσα. Γρηγορή. Έχει τα μάξι Μάνο. Έχει το φορτηγάκι. Το σταμάτησε εκεί που κάνει λέει να περάσω. Ποιος? Αυτός με το ζώτη. Θέλει το πίετο. Δεν είναι μπενζίνη μάλακα, είναι πώς το λένε. Ο πιο ωραίος τρόπος να μετατρέπει το διοξείδιο του άνθρακα σε μελωδία.
Γιάννη, δεν σου λείπει εξάτμιση τώρα? Ω, ναι. Τώρα φίλε θα τα άλλαζα τα φώτα. Μάλλον έρχεται αμάξι. Αν και συνέχεια πρώτη θα με κούραζε. Αλλά ναι ρε φίλε, για το εφέ. Ό,τι οικονομία κάναμε και νομίζω ήταν από το πιο οικονομικό δεπόζιτο αυτό που ρίξα το τελευταίο. Θα το πάμε στο έτσι. Αλλά γαμάει. «500 μέτρα». Πάμε να... Το βρώμικο θα το τσακίσουμε, έτσι. Πάρε σημαίακια όλοι. Αυτοκόλλητο Μελιάτος νούμερο 4. Πήγαμε. Μελιάτος νούμερο 4. Περάσαμε Ελβετία, τα ελβετικά σύνορα, με απίστευτο δρόμο, Ναι. απίστευτη άσφαλτο και πήγαμε στο Σέιν Μόριτς. Δεν φοράω γάντια, αν θέλω να βάλω και τα γαντάκια μου κάπου. Έτσι μπράβο ρε Μάνο, γιατί ο Γλυκούλης δεν μπορεί. Άσε, άρα μου πει δεν μπορώ. Και κυκλώσει που περάσαμε τη γραμμή. Γεια σας, ακούσω Γλυκούλη. Φυσικό τοπίο. Πω. Πλάς. Μάνο. Κοιτάξτε το από κάτω κάτι φορκετίτσες που έχει. Ανώ. Έλα. Γαμώ τον καιρό μας έχει κάνει φίλε. Γαμώ τον καιρό. Ούτε μας έχει βράσει ούτε τίποτα. Γράφεις και σηκώς αυτή τη στιγμή. Μόλις σταμάτησα. Κακός. Γιατί? Τίποτα.
κοίτα τώρα αυτοί από που κατέβουν, πώς πάει το μονοβάτι. Στήσουμε εδώ και καλά για φωτογραφία. Αλλά κοίτα πως αλλάζουν άσφαλτο, όχι όπως εμείς γδέρνουμε ένα εκατοστό. Όλο κάτω, τέρμα, μέχρι το χώμα. Πόσο γαμάει εδώ. Έχω γίνει γραφικός. Το τούνελ του Μολοδό. Έλα, γιατί η Μαζεράτη θέλει να μας προσπεράσει, φίλε. 50. Με πρώτη θα το πάω να ακούγομαι τουλάχιστον. Η Φόρμουλα 1 πάει εδώ. Εδώ κάνει τεσάκι και πάει από κάτω. Πού τα άντε στα φρένα, κύριε μαλάκα. Άντε, πάμε. Εδώ είναι τα φρένα και πάει από εκεί η διαδρομή. Δεν μπορούμε εμείς. Α, εντάξει. Δεν μπορώ να πάω στο πουλές. Αυτό το δεν μπορούμε, μας έχει στοιχειώσει. Πριν 15 μέρες, 20 ήταν ο αγώνας. Και πού πάνε από εδώ, ρε. Τα πιτ, Δεν είναι από αυτά τα σκαπανεβάσματα, ρε. τα πιτ που είναι. Τα πίτ είναι εδώ. Ωραία, τσουλήθρες, Εδώ πάμε. που πίσω είναι κάπου. Πίσω κάτω τις βλέπεις. Να, η εκκίνηση. Μπράβο. Έχω μαζί μου να το στήσουμε όπως είναι. Λάς. Ο ένας το βάλει, ο άλλος φλάς. Ρε γαμό ερχόμαστε. Εντάξει. Από δεν είμαστε. Μάνος εδώ.